τώρα θα ήθελα να σας παρουσιάσω τον δεύτερο από τους βασικούς ομιλητές, τον κύριο Δημήτριο Δασκαλάκη. Ο κύριος Δασκαλάκης γεννήθηκε στην Αθήνα το 1969. Είναι απόφοιτος του Κλασικού Λυκείου Αναβρίτων και δικηγορεί από το 1996, διατηρώντας το δικό του γραφείο από το 2000. Δραστηριοποιείται με μεγάλη επιτυχία στους τομείς του αστικού αλλά και του ποινικού δικαίου, ενώ κατά γενική εκτίμηση είναι ένας από τους καλύτερους δικηγόρους της Ελλάδας και όχι μόνο. Από τον Απρίλιο του 2020 αρθρογραφεί τακτικά και η αρθρογραφία του επικεντρώνεται σε φλέγοντα θέματα εθνικού, πολιτικού, υγειονομικού αλλά και κοινωνικού ενδιαφέροντος, ενώ τα άρθρα του φιλοξενούνται σε διάφορους διαδικτυακούς τόπους. Επίσης, από το 2022 είναι τακτικός συνεργάτης της κυριακάτικης εφημερίδας Δημοκρατία, αρθρογραφώντας για ζητήματα που άπτονται της πολιτικής αλλά και της κοινωνικής επικαιρότητας. Έχει επανειλημμένα αναδείξει την απειλή του ψηφιακού ολοκληρωματισμού, εστιάζοντας κυρίως στους κινδύνους για τις ατομικές ελευθερίες των πολιτών από την έκδοση των νέων ψηφιακών ταυτοτήτων, του προσωπικού αριθμού, αλλά και την μελλοντική κυριαρχία της τεχνητής νοημοσύνης. Τα τελευταία χρόνια, μαζί με άλλα καταξιωμένα πρόσωπα, έχει δώσει αρκετές ομιλίες σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, καταγγέλλοντας όχι μόνο την υποχρεωτικότητα των ιατρικών πράξεων, αλλά και την αριθμοποίηση του ανθρώπου, ενώ οι αγώνες του για την ελευθερία και την αξιοπρέπεια του ανθρώπου είναι πασίγνωστοι. Είναι έγγαμος και πατέρας τριών παιδιών. Παρακαλώ, κύριε Δασκαλάκη. Ευχαριστώ την κυρία Παλαζοπούλου για τα θερμά της λόγια και για την θερμή της εισαγωγή. Καλησπέρα, φίλοι και φίλες. Ευχαριστώ θερμά τους καταξιωμένους ιατρούς και λαμπρούς επιστήμονες Κωνσταντίνο Παλαζόπουλο και Δημήτριο Αποστολόπουλο για την ευγενική τους πρόσκληση να παρίσταμε στη σημερινή εκδήλωση για τον προσωπικό αριθμό που εκφράζει την έντονη αγωνία των πολιτών για το νέο σύστημα ηλεκτρονικής ταυτοποίησης. Πιο πολύ όμως ευχαριστώ τους αγαπητούς φίλους Κωνσταντίνο και Δημήτρη για την φωνή, για την κραυγή ελευθερίας που ύψωσαν στα χρόνια του υγειονομικού ολοκληρωτισμού, παρέχοντας αφιλοκερδώς τις πολύτιμες ιατρικές τους υπηρεσίες και χάρτερα σε έναν τρόπο. Ευχαριστώ ακολούθως και την ελληνοορθόδοξη κοινότητα Ρωμαϊκό Φάρο και προσωπικά τον κύριο Κωνσταντίνο Μαύρο Μουστακάκη για την επιμέλεια της διοργάνωσης της απόψινής εκδήλωσης, καθώς και για την στεναρή του στάση κατά του υποχρεωτικού εμβολιασμού με άχρηστα και υγειογραφικά και φαρμακευτικά παρασκευάσματα. Αξίζει να θυμηθούμε ξανά ότι ο μαζικός εμβολιασμός της ανθρωπότητας που επιβλήθηκε με όρους ψυχολογικής τρομοκρατίας, διαρκούς τηλεοπτικής χειραγώγησης, ιατρικής παραπληροφόρησης και εργασιακού εκφοβισμού αποτελεί την κύρια αιτία της σιωπηλής μάστιγας των ξαφνικών θανάτων και των σοβαρών παρενεργειών που πλήττουν εκατομμύρια εμβολιασμένους πολίτες σε ολόκληρο τον πλανήτη. Μόλις 3 μέρες απέχουμε από την αυτοματοποιημένη έκδοση του προσωπικού αριθμού, από την πραγματοποίηση δηλαδή του πιο σκοτεινού σχεδίου των αντίθεων δυνάμεων που επιδιώκουν την συνδυτή υποβάθμιση του ανθρώπου σε τυποποιημένο άψογο προϊόν μιας παγκόσμιας αγοράς, όπου ο προσωπικός αριθμός θα επέχει θέση κωδικού αναγνώρισης ταυτοποίησης του ανθρώπινου προϊόντος. Ο άνθρωπος από πρόσωπο μετατύπτει σε αριθμοποιημένο πράγμα και μάλιστα ελεγχόμενο σε κάθε του βήμα. Όμως μόλις 3 μέρες μας χωρίζουν και από την πανηγυρική επαλήθευση της πρόρησης του Οσίου Παϊσίου του Αγιορείτου, ο οποίος συμβούλευε τους πιστούς με τα ακόλουθα λόγια. Θα σας δίνουν κάρτες για να συνηθίσετε με αυτές. Όταν όμως κάποτε τα συγκεντρώσω όλα σε μία κάρτα, δηλαδή εννοώντας δίπλωμα, διαβατήριο, αστυνομική ταυτότητα, αυτή την κάρτα να μην την πάρετε, γιατί αυτή η κάρτα θα έχει σχέση με το σφράγισμα. Οφείλουμε να σημειώσουμε ότι ο προσωπικός αριθμός, από τη στιγμή που εκμηδενίζει την αξία κάθε άλλου αναγνωριστικού αριθμού ταυτοποίησης, συνιστά αναμφίβολα το τέλειο σύστημα κάρτα εξυπηρετήσεως, στην οποία αναφερόταν Όσιος Παΐσιος ο Αγιορείτης στην θεοφώτιστη επιστολή του «Σημεία των Γερών».
Η κυκλοφορία των νέων ψηφιακών ταυτοτήτων και η έκδοση του προσωπικού αριθμού συνιστούν σημαντικά πνευματικά ορόσημα στην εσχατολογική πορεία της ανθρωπότητας, που προειδοποιούν τους πιστούς ανθρώπους για την μελλοντική επικράτηση της παγκόσμιας αντίχρηστης δικτατορίας. Όσοι ως Παΐσιος συμβούλευε, σιγά σιγά μετά την κάρτα και την ταυτότητα, δηλαδή το φακέλωμα, θα προχωρήσουν πονηρά στο σφράγισμα. Στη Μεγάλη Βρετανία ο κόσμος ξεσηκώνεται και διαμαρτύρεται κατά της ψηφιακής ταυτότητας και μόνο ότι δεν ανήκει στον χώρο της Ορθόδοξης Εκκλησίας διακηρύσει ότι η ψηφιακή ταυτότητα είναι η αρχή του χαράγματος, ενώ στην Ορθόδοξη Ελλάδα ελάχιστοι τολμούν να μιλήσουν για την πνευματική διάσταση του προσωπικού αριθμού. Επίσης, η αυτοματοποιημένη έκδοση του προσωπικού αριθμού έχει συνδεθεί με συγκλονιστικά γεγονότα παγκόσμιας εμβέλειας, που θα ακυρώσουν την εξελισσόμενη υποταγή του ανθρώπου στο σατανικό σύστημα αριθμοποίησης. Παρακολουθούμε όλοι με έντονη αγωνία τον γεωπολιτικό αναβρασμό που επικρατεί σε ολόκληρο τον πλανήτη, καθώς μένεται αδιάκοπα για σχεδόν 4 χρόνια ο Ρωσο-Ουκρανικός πόλεμος, ενώ στη Μέση Ανατολή σημειώνονται κοσμογονικές εξελίξεις που φαινομενικά εγγυώνται την αιώνια ειρήνη, αλλά ενδεχομένως να οδηγήσουν στο ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα, δηλαδή σε ένα δεύτερο φωνικότερο ημίχρονο ένοπλης σύγκρουσης μεταξύ του Ισραήλ και του Ιράν. Αν στις παραπάνω διαπιστώσεις προσθέσουμε και τη σφοδρή εμπορική και οικονομική αντιπαράθεση που έχει ξεσπάσει μεταξύ των πιο ισχυρότερων οικονομιών του κόσμου, της Κίνας και της Αμερικής, τότε δεν είναι υπερβολή να ισχυριστούμε ότι τόσο σε παγκόσμιο όσο και σε περιφερειακό επίπεδο έχει συσσωρευτεί άφθονο και έφλεκτο γεωπολιτικό υλικό. Μέσα σε αυτό το ζωφερό, εκρηκτικό γεωπολιτικό και κοινωνικό περιβάλλον προστίθεται και η αυτοματοποιημένη έκδοση του προσωπικού αριθμού, ευελπιστώντας ότι δεν θα καθυστερήσει η ενεργοποίηση των πνευματικών νόμων, που θα λυτρώσει τον σύγχρονο άνθρωπο από την υποδούλωσή του στις ποικιλώνυμες πλατφόρμες της ψηφιακής διακυβέρνησης. Οι διεφθαρμένες κυβερνήσεις της Δύσης εργάζονται αδιάκοπα με σκοπό την υλοποίηση του ιστορικού project, που φέρει την τριπλή κωδική ονομασία: παγκόσμια κυβέρνηση, ψηφιακή επιτήρηση, έλεγχος του ανθρώπου. Οι κυβερνήσεις των κρατών, γνωρίζοντας άριστα την προπαγανδιστική τέχνη της παραπλάνησης και της εξαπάτησης των ανθρώπων, προσφέρουν στον ανυποψίαστο πολίτη του 21ου αιώνα το δόγμα της ταχύτητας, της ασφάλειας και της ευκολίας, με σκοπό να υφαρπάξουν την ελευθερία του και να αποδοπατήσουν την αξιοπρέπειά του. Η καθιέρωση του προσωπικού αριθμού παρουσιάζεται για λόγους κυβερνητικής προπαγάνδας ως το μαγικό ραβδί, που θα μας απαλλάξει από τις χρόνιες παθογένειες, τις τρευλώσεις και την δυσλειτουργία του δημόσιου τομέα, ενώ την ίδια στιγμή θα συμβάλλει στην καλύτερη, ταχύτερη και αποτελεσματικότερη εξυπηρέτηση του πολίτη από το κράτος. Βέβαια, ο καθένας αντιλαμβάνεται ότι αυτό είναι το έξυπνα αργοβημένο επικοινωνιακό αφήγημα της κυβέρνησης, που επιδιώκει με ύπουλο τρόπο να σύρει τους Έλληνες πολίτες εν είδη άμβουλου και σιωπηλού κοπαδιού στην αόρατη ψηφιακή του φυλακή. Στην πραγματικότητα, με την θεσμοθέτηση ενός μοναδικού 12ψήφιου αριθμού, το κράτος επιδιώκει να υλοποιήσει την βαθύτερη επιδίωξή του, που συνίσταται στον έλεγχο και στη χειραγώγηση των ανθρώπων, μέσω ενός συγκεντρωτικού συστήματος συλλογής, καταχώρησης, αποθήκευσης και επεξεργασίας των προσωπικών του δεδομένων. Η παρακολούθηση των πολιτών μέσα από ένα κεντρικό πληροφοριακό σύστημα ελέγχου αποτελεί διακαή στόχο όχι μόνο των αυταρχικών καθεστώτων, αλλά και κάθε άλλης απολυταρχικής κυβέρνησης με δημοκρατικό προσωπείο, η οποία με πρόσχημα τον εξυγχρονισμό του κράτους επιβάλλει ψηφιακά εργαλεία επιτήρησης των πολιτών. Την ίδια στιγμή, η διαρκής Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος αγνόησε παλαιότερες δικές της αποφάσεις αναφορικά με τις νέες ταυτότητες και την κάρτα του πολίτη, δίνοντας την εντύπωση ότι δεν λειτουργεί πλέον ως θεοίδρυτος θεσμός, αλλά ως πολιτικό κόμμα που μεταβάλλει και εξυγχρονίζει τις απόψεις του. Η Εκκλησία της Ελλάδος καταπίκρανε για μία ακόμη φορά τα πιστά παιδιά της, επιβεβαιώντας μία δυσάρεστη αλήθεια, η οποία ήταν ήδη ορατή από την εποχή της πανδημίας, ότι δηλαδή η Εκκλησία έχει μετασχηματιστεί από φιλόστρογη μάνα του γένους σε κακή και άσπαθη μητριά, που βάζει πλάτη στο εκάστοτε αφήγημα της νεοταξίδικης εξουσίας. Η σύγχρονη εκκλησιαστική ταγή, πριν ελαχίστων εξαιρέσεων,
αποτιμμένες των λογικών προβάτων του Χριστού, μεταλλάχθηκαν το καιρό της πανδημίας σε εμβολιοποιημένες, ενώ σήμερα στην εποχή του ψηφιακού ολοκληρωτισμού μεταβάλλονται σε διαπλήσιους κήρυκες ή σε σιωπηλούς και αδιάφορους θεατές του νέου συστήματος ηλεκτρονικής ταυτοποίησης, παρασύροντας αθώες ψυχές στην άβυσσο της απολίας και στην παλίδα της ψηφιακής επιτήρησης. Στους σημερινούς χαλεπούς καιρούς, ο εφημεριακός κλήρος καλείται να αγνοήσει τη τραγική ανακοίνωση της Εκκλησίας της Ελλάδος, απευθύνοντας έκκληση στους πολίτες να απορρίψουν όχι μόνο την λήψη, αλλά και τη χρήση του προσωπικού αριθμού, απέχοντας από το νέο ηλεκτρονικό σύστημα προσωπικής ταυτοποίησης. Κομβικό σημείο στην καθοδική πορεία της ανθρωπότητας προς την άβυσσο της παγκοτινής ψηφιακής σκλαβιάς αποτελεί η νομοθέτηση του προσωπικού αριθμού του πολίτη. Με τον νέο προσωπικό αριθμό επιδιώκεται η καθιέρωση ενός εθνικού συστήματος υποχρεωτικής επαλήθευσης της ταυτότητας των φυσικών προσώπων στις συναλλαγές τους με τους φορείς του δημόσιου και αργότερα του ιδιωτικού τομέα. Ο προσωπικός αριθμός εκδίδεται και χορηγείται μια φορά σε κάθε φυσικό πρόσωπο, που δικαιούται αφηνή άμκα και θα είναι μοναδικός, καθώς δεν θα μεταβάλλεται κατά τη διάρκεια της ζωής του. Καταρχήν, οφείλουμε να ξεκαθαρίσουμε ότι ο προσωπικός αριθμός του πολίτη δεν είναι ένας προδήλως χρηστικός αριθμός, όπως ισχυρίζεται υποκριτικά η κυβέρνηση, αλλά αποτελεί την αιχμή του δώρατος, του ψηφιακού μετασχηματισμού του κράτους, της οικονομίας, εν τέλει της ίδιας της κοινωνίας. Οι πολίτες οφείλουν να συνειδητοποιήσουν ότι ο επιταχυνόμενος ψηφιακός μετασχηματισμός δεν θα οδηγήσει σε μια κοινωνία αγγελικά πλασμένη, αλλά σε μια κοινωνία κυνηγηρής συμμόρφωσης και ομοιομορφίας, που θα συντρίψει την ελεύθερη ανάπτυξη της προσωπικότητας και την ψυχική υγεία των πολιτών. Οι παγκόσμιοι ολιγάρχες που δείξουν διαδύναμη, έλεγχο και βιοεξουσία, προκαλώντας τις σκηνοθετημένες παγκόσμιες κρίσεις, προετοιμάζουν το έδαφος για την εγκαθίδρυση μιας παγκόσμιας κυβέρνησης τεχνοκρατών, που θα αποσκοπεί στον έλεγχο και στην επιτήρηση των ανθρώπων. Η εκολαπτώμενη παγκόσμια κυβέρνηση θα επιδιώξει την ομογενοποίηση της ανθρωπότητας, διαμορφώνοντας νέους παγκόσμιους θεσμούς, όπως την ψηφιακή διακυβέρνηση, το ψηφιακό νόμισμα και την παθρησκεία. Συνεπώς, ο προσωπικός αριθμός αποτελεί ένα ισχυρό εργαλείο ψηφιακού ελέγχου των πολιτών, που θα ενισχύσει τις δομές της ψηφιακής διακυβέρνησης, δηλαδή του πρώτου πυλώνα μιας μελλοντικής παγκοσμιοποιημένης εξουσίας. Με την καθιέρωση ενός ενιαίου κωδικού αριθμού, δηλαδή του προσωπικού αριθμού, επιτυγχάνεται η ενοποίηση και η διαλειτουργικότητα όλων των κρατικών μητρώων, φορολογικό, ασφαλιστικό μητρό αστυνομίας κλπ. Και η ηλεκτρονική διασύνδεση μεταξύ των πληροφοριακών συστημάτων του δημοσίου και των προσωπικών δεδομένων των πολιτών. Συνεπώς, κάθε κακόβουλιακή υπηρεσία αποκτά την τεχνική δυνατότητα να ελέγχει και να παρακολουθεί την ροή των πάσης φύσεως προσωπικών, επαγγελματικών, οικονομικών, τραπεζικών, ιατρικών και καταναλωτικών πληροφοριών και δεδομένων των πολιτών. Έτσι όμως διαμορφώνεται μια εφιαλτική συνθήκη αφόρητου ψηφιακού ελέγχου, που οδηγεί αυτομάτως στο πλήρες και ολοκληρωτικό ηλεκτρονικό φακέλωμα των πολιτών, ενώ κάθε έννοια ιδιωτικότητας εξαφανίζεται. Ορισμένοι πολίτες ίσως ισχυριστούν ότι το κράτος πάντοτε παρακολουθούσε και φακέλωνε τους πολίτες του, και επομένως η παρακολούθηση από το κράτος δεν αποτελεί για αυτούς εμπόδιο για τη λήψη ή για την χρήση του προσωπικού αριθμού. Οφείλουμε να παρατηρήσουμε ότι όσοι διακινούν το παραπάνω εύθρεπτο αφήγημα αποσκοπούν στην εξουδετερώση των αντιστάσεων των πολιτών, υποβαθμίζοντας τον κίνδυνο της καθολικής ψηφιακής επιτήρησης μέσω του προσωπικού αριθμού. Η αλήθεια είναι ότι το κράτος, αξιοποιώντας τα παραδοσιακά μέσα ταυτοποίησης, δηλαδή το αφημί, το άμκα, το δελτίο αστυνομικής ταυτότητας, είχε την δυνατότητα να προβαίνει μόνο σε μερικό φακέλωμα των πολιτών. Αντιθέτως, σήμερα, με τον προσωπικό αριθμό, καθώς υλοποιείται η ενοποίηση και η διαλειτουργικότητα όλων των μητρώων των δημοσίων υποσιών, το κράτος αποκτά την τρομακτική και απεριόριστη δυνατότητα να ελέγχει όχι μόνο μερικούς από τους τομείς της ζωής των πολιτών, αλλά ολόκληρη τη ζωή τους.
Με τον προσωπικό αριθμό δηλαδή, το κράτος αφήνει στο παρελθόν τον μερικότερο έλεγχο της ζωής του πολίτη και περνά στον πλήρη και απόλυτο έλεγχο της καθημερινότητάς του. Η κρατική εξουσία, πληκτρολογώντας τον προσωπικό μας αριθμό, θα γνωρίζει τα πιο καλά και βαθιά κρυμμένα μυστικά μας, προκειμένου να ελέγχει, να χειραγωγεί και να εξασφαλίζει την κοινωνική μας συμμόρφωση και υποταγή. Δηλαδή, με άλλα λόγια, ο προσωπικός αριθμός εισάγει το τέλειο σύστημα παρακολούθησης, επιτήρησης και ελέγχου της ανθρώπινης κοινωνίας. Είναι σχεδόν μαθηματικά βέβαιο ότι στο άμεσο μέλλον ο προσωπικός αριθμός θα εξαφανίσει τη χρήση οποιοδήποτε άλλου αναγνωστικού αριθμού ταυτοποίησης του πολίτη. Ο προσωπικός αριθμός θα αποτελέσει τον αριθμό κλειδί που θα ξεκλειδώνει κάθε ηλεκτρονική επικοινωνία και συναλλαγή του πολίτη με το ψηφιακό δημόσιο. Εν ολίγης, στον μοναδικό 12ψήφιο αριθμό θα ενσωματώνεται και θα περικλείεται ολόκληρη η ζωή των ταλέπορων πολιτών. Πριν από μερικά χρόνια, όταν ο πολίτης έκανε το κλασικό μπλε δελτίο ταυτότητας, έκανε απλώς ένα δημόσιο έγγραφο ταυτοποίησης, το οποίο αναπληρωνόταν σχετικά εύκολα. Σήμερα, σε περίπτωση απώλειας της ψηφιακής ταυτότητας ή κλοπής ή αθέμητης οικειοποίησης του προσωπικού αριθμού, ο πολίτης χάνει σε μία στιγμή όλη του τη ζωή, αφού ο κακόβουλος χρήστης αποκτά παράνομη πρόσβαση σε τραπεζικούς λογαριασμούς, κρατικές υπηρεσίες και σε άλλες ευαίσθητες πληροφορίες και δεδομένα των πολιτών, που είναι αλληλένδετα με την ατομική, επαγγελματική και οικογενειακή του ζωή. Συνεπώς, αν ο προσωπικός αριθμός διαρρεύσει ή κλαπεί, τότε η ιδιωτική ζωή του ανθρώπου θα έχει βάναυσα, παραβιαστεί και κακοποιηθεί. Επίσης, οι νεοταξίτες πολιτικοί προσπαθούν για μία ακόμη φορά να μας παραμυθιάσουν, επιχειρηματολογώντας ότι η ζωή του πολίτη απλοποιείται, αφού θα είναι υποχρεωμένος να γνωρίζει μόνο έναν αριθμό, δηλαδή τον προσωπικό του αριθμό. Η νεοταξίτικη αυτή θέση συνιστά άκρως επικίνδυνη μισοαλήθεια, επισημαίνοντας ότι και οι κρατούμενοι των φυλακών έναν μοναδικό αριθμό γνωρίζουν, αλλά αυτό δεν τους κάνει περισσότερο χαρούμενους, ευτυχισμένους και ελεύθερους. Η κρατική επιβολή του προσωπικού αριθμού δεν αναιρεί μόνο τη σημασία και τη σπουδαιότητα του βαπτιστικού ονόματος ως ικανοποιητικού στοιχείου ταυτοποίησης και αναγνώρισης του πολίτη, αλλά σε βάθος χρόνου θα έχει μία ακόμη δραματικότερη επίπτωση. Η διαρκής και επαναλαμβανόμενη χρήση του προσωπικού αριθμού θα οδηγήσει νομοτελειακά στην ηλίθη του βαπτιστικού ονόματος, με αποτέλεσμα την επικράτηση του προσωπικού αριθμού ακόμη και στο πεδίο των προσωπικών και κοινωνικών σχέσεων των ανθρώπων. Στο δυστοπικό μέλλον που πλησιάζει με βήμα γοργό, οι άνθρωποι δεν θα συστήνονται με τα βαπτιστικά τους ονόματα, αλλά με τον προσωπικό τους αριθμό. Αλλά το χειρότερο είναι ότι το κράτος πάβει να ενδιαφέρεται για το ονοματεπώνυμο του πολίτη και τον αναβαπτίζει μέσα στην ψηφιακή κολυμβήθρα των ηλεκτρονικών πλατφορμών της παγκόσμιας ψηφιακής διακυβέρνησης, δίνοντάς του για βαπτιστικό όνομα ένα μοναδικό 12ψήφιο προσωπικό αριθμό. Όπως η Ορθόδοξη Εκκλησία αποκλείει τους αβάπτιστους ανθρώπους από τη χάρη και την ευλογία των Ιερών Μυστηρίων, κατά ανάλογο τρόπο και η ολοκληρωτική εξουσία αποκλείει τους ανάρρηθμους πολίτες, δηλαδή εκείνους που αρνούνται να λάβουν το ψηφιακό βάπτισμα της δαιμονικής αριθμοποίησης από κάθε συναλλαγή με το δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Αξίζει να επισημάνουμε ότι ο προσωπικός αριθμός θα αποτελέσει τον μοναδικό αριθμό που θα χρησιμοποιεί ο κάθε πολίτης στη συντριπτική πλειονότητα, όχι μόνο των ηλεκτρονικών του συναλλαγών, αλλά και σε κάθε άλλη συναλλαγή του με φυσική παρουσία με τους φορείς του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα. Κάθε φορά που ο πολίτης θα επισκέπτεται κάποια δημόσια υπηρεσία, εφορία, εύκα, περιφέρειες, δήμους, κτηματολόγιο, θα είναι υποχρεωμένος να αναφέρει μόνο τον προσωπικό του αριθμό και κανέναν άλλον. Διαφορετικά θα αποκλείεται από τη συναλλαγή, αποτελώντας πολίτη δεύτερης κατηγορίας στην ψηφιακή Ελλάδα του κ. Μητσοτάκη. Οι πολίτες οφείλουν να μην τρέφουν αυταπάτες, αλλά να συνειδητοποιήσουν ότι ο ψηφιακός ολοκληρωτισμός, φορώντας την μάσκα της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, βρίσκει την καλύτερη και πιο επιτυχημένη έκφρασή του στο μοχθηρά χαμογελαστό πρόσωπο του Έλληνα Πρωθυπουργού. Ο προσωπικός αριθμός θα έχει ευρύτατη εφαρμογή, καθώς θα απαιτείται η πληκτρολόγησή του και η εγγένεια αξιοποίηση και χρήση του σε κάθε ηλεκτρονική πλατφόρμα του δημοσίου και ιδιωτικού τομέα για τη λήψη κοινωνικών επιδομάτων, παραδείγματος χάρη επιδομάτων μητρότητας, ανεργίας,
ελάχιστο εγγυημένου εισοδήματος ανηλίκου τέκνου. Όσοι πολίτες απορρίψουν την χρήση του προσωπικού αριθμού, βαθμία θα αποκλείονται από τις βασικές υπηρεσίες της ψηφιακής διακυβέρνησης, όπως είναι η υποβολή των φορολογικών δηλώσεων, η καταβολή των ασφαλιστικών εισφορών και οι ηλεκτρονικές συναλλαγές με το δημόσιο. Επίσης, κρίνεται πολύ πιθανό και οι τράπεζες να θέσουν ως αναγκαία προϋπόθεση για την καταβολή των μισθών και των συντάξεων στους πολίτες την προηγούμενη επικαιροποίηση των οικονομικών του στοιχείων, απαιτώντας τη γνωστοποίηση του προσωπικού αριθμού. Στην παράλογη απέτηση των τραπεζών για τη διαρκή επικαιροποίηση των προσωπικών και οικονομικών μας στοιχείων, οφείλουμε να απαντήσουμε με την πνευματική επικαιροποίηση των ιερών μυστηρίων της Εκκλησίας, κυρίως της μετάνοιας και της Θείας Ευχαριστίας. Με άλλα λόγια, οι άνθρωποι οφείλουν να κατανοήσουν ότι κατά τη μετάβαση της κοινωνίας στον θαυμαστό ψηφιακό κόσμο της νέας αντίκριστης εποχής, το δημόσιο δεν θα αναγνωρίζει πλέον ανθρώπινα πρόσωπα, αλλά αποκλειστικά και μόνο αριθμούς. Ο πολίτης, προκειμένου να έχει πρόσβαση σε κάθε υπηρεσία της ψηφιακής διακυβέρνησης, θα ταυτοποιείται υποχρεωτικά και αναγκαστικά μέσω του προσωπικού και μοναδικού του αριθμού. Αδιάψευστος μάρτυρης είναι τα χείλη του Υπουργού Ψηφιακής Διακυβέρνησης Δημήτρη Παπαστεργίου, ο οποίος, μιλώντας στις αρχές Ιουλίου του 2024 στο πρώτο πρόγραμμα της ΕΡΤ, είχε δηλώσει επιλέξει τα ακόλουθα. Ο πολίτης θα πρέπει να ξέρει και να χρησιμοποιεί μόνο τον προσωπικό του αριθμό. Συνεπώς, ο προσωπικός αριθμός θα επέχει στην πραγματικότητα θέση ανεξίτηλου αριθμού χαράγματος, ενώ θα απενεργοποιείται μόνο με τον θάνατο ή την κήρυξη σε αφάνεια του φυσικού προσώπου. Ο προσωπικός αριθμός του πολίτη θα αποτελέσει το ακίνητο ηλεκτρονικό μάτι της ολοκληρωτικής εξουσίας που θα συλλέγει, θα επεξεργάζεται και θα αποθηκεύει στοιχεία, πληροφορίες και δεδομένα από την πρώτη στιγμή της γέννησης του ανθρώπου μέχρι και το τελευταίο λεπτό του θανάτου του. Όμως η διαφύλαξη της ιδιωτικής ζωής του πολίτη παραμένει θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμα, ενώ η έκδοση και η χρήση του προσωπικού αριθμού υπονομεύει το απόρριτο και εγείρει ζητήματα ασφαλείας της προσωπικής ζωής των ανθρώπων. Ο ίδιος Υπουργός της Ψηφιακής Διακυβέρνησης δήλωσε ότι μόλις γεννιέται ένα παιδί θα αποκτά τον προσωπικό του αριθμό, δηλαδή επιδιώκει το βρέφος να μην ορίζεται ως πλάσμα του Άγιου Πνευματικού Θεού, αλλά ως ψηφιακός κρατούμενος της δαιμονικής νέας τάξης πραγμάτων. Όμως ο άνθρωπος είναι πλασμένος κατ' εικόνα και καθομοίωση του Θεού, ενώ η αριθμοποίησή του τον υποβιβάζει σε απρόσωπο, άβουλο, ρομποτοποιημένο όρο, που υποτάσσεται στην κοσμική δύναμη του θηρίου αριθμού. Θα υπάρξουν πολλοί καλοφιλητές οι οποίοι θα επιχειρήσουν να παραπλανήσουν τους πολίτες, λέγοντάς τους «πάρε τον προσωπικό αριθμό, την ψηφιακή ταυτότητα μην πάρεις». Στην πραγματικότητα τους οθούν στην καλωστημένη παγίδα του ηλεκτρονικού φακελώματος. Οφείλουμε να επισημάνουμε ότι η αλόγιστη και υποχρεωτική ψηφιοποίηση της καθημερινότητας του πολίτη συνιστά την μεγαλύτερη απειλή για τις συνταγματικές του ελευθερίες, αφού μέσω των πολυάριθμων ηλεκτρονικών πλατφορμών το κράτος παρακολουθεί, επιτηρεί και ελέγχει τη ζωή του, αποκτώντας πρόσβαση στα πολυπόθητα προσωπικά του δεδομένα. Υπό τις συνθήκες της αδιάλειτης ηλεκτρονικής παρακολούθησης, η ζωή του πολίτη τίθεται στο μικροσκόπιο της πονηρής εξουσίας, που θα φιλοτεχνεί το ψηφιακό του προφίλ. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα το κράτος, αξιοποιώντας τους αλγόριθμους της τεχνητής νοημοσύνης, να διαθέτει την ικανότητα της πρόβλεψης και της ανάλυσης της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Η δυνατότητα των κρατικών υπηρεσιών να σχηματίζουν το ψηφιακό προφίλ του πολίτη πλήττει ευθέως την ασφάλεια των προσωπικών δεδομένων και έρει κάθε έννοια ιδιωτικότητας. Κατ' επέκταση, προσβάλλει βάναυσα την ελεύθερη ανάπτυξη της προσωπικότητας του ατόμου, άρθρο 5 του Συντάγματος, στο μέτρο κατά το οποίο το κράτος, δημιουργώντας ένα συγκεντρωτικό φορέα συλλογής και αποθήκευσης δεδομένων, που θα είναι η Γενική Γραμματεία Πληροφορικών Συστημάτων και Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ικανοποιεί την βαθύτερη επιδίωξή του που συνίσταται στον έλεγχο και στην χειραγώγηση των ανθρώπων. Κάθε δοσοληψία που συντελείται στον ψηφιακό χώρο ανιχνεύεται, καταγράφεται, δηλαδή αφήνει το ψηφιακό της ίχνος, το οποίο είναι ικανό να αποκαλύψει την ταυτότητα των συναλλασσομένων μερών και το είδος της συναλλαγής.
Οι πολίτες καλούνται να αφυπνιστούν, κατανοώντας ότι στο περιβάλλον της ψηφιακής διακυβέρνησης κάθε έννοια ιδιωτικότητας εξαφανίζεται και η προσωπική ζωή του πολίτη καθίσταται διάκριτη και απόλυτα διαφανής. Στον πρόλογο του εξαιρετικού βιβλίου του Ηλία Βενέζη, το νούμερο 31328, το βιβλίο της Σκλαβιάς, ένα πραγματικό κόσμημα της νεοελληνικής λογοτεχνίας, το οποίο περιγράφει με πολύ όμορφο τρόπο και τραγικό τρόπο τα τρομακτικά βάσανα και τη φρικτή κακοποίηση του μικρασιατικού ελληνισμού, υπάρχει μια συγκλονιστική αναφορά για την αριθμοποίηση του ανθρώπου, την οποία μεταφέρω αυτούσια. Σε αυτή τη θλιβερή και επιθυμοφάνητη πομπή που μετακινείται συνεχώς, ο άνθρωπος πάβει να έχει προσωπικότητα. Γίνεται ένας αριθμός, χωρίς παρελθόν, χωρίς ιστορία και χωρίς μέλλον. Μετατρέπεται σε άφηρμα, δηλαδή σε μαριονέτα, σε υποχείριο, στα χέρια των αντιπάλων του. Μια ύπαρξη χωρίς κανένας είδους αξία, μέσα στη φρίκη, τον παραλογισμό και την παραφροσύνη του πολέμου. Συνεπώς, καθίσταται φανερό ότι η ελληνική κυβέρνηση, επιβάλλοντας την αυτοματοποιημένη έκδοση του προσωπικού αριθμού σε κάθε Έλληνα πολίτη, αντιμετωπίζει συνολικά την κοινωνία ως μια πνευματικά και ψυχικά απονεκρωμένη μάζα ανθρώπων. Να μετατρέψουν την ανθρώπινη κοινωνία σε ένα κοπάδι σταυρισμένο ζώο που θα περιφέρεται άβολο μέσα σε ένα αόρατο ψηφιακό στρατόπεδο συγκέντρωσης, υπακούοντας πυθύνια στα κελεύσματα των χαμογελαστών τυράννων της διεφθαρμένης εξουσίας. Οι πολίτες μεταβάλλονται σε απρόσωπες αριθμοποιημένες μονάδες και δίνουν τον αγώνα της σκληρής επιβίωσης μέσα στη μέγενη της ψηφιακά μετασχηματισμένης κοινωνίας, εκλιπαρώντας για ένα κομμάτι ψωμί, προσφέροντας όμως ως αντάλλαγμα την προσωπική τους ελευθερία και αξιοπρέπεια. Αν ο άνθρωπος πέσει στην παγίδα της αριθμοποίησης, το μόνο που θα υπολείπεται για την ολοκλήρωση του απολύτου ελέγχου και την πλήρη καταράκωση της προσωπικότητας και αξιοπρέπειάς του θα είναι το σφράγισμά του στο δεξί χέρι στο μέτωπο. Στο προεδρικό διάταγμα που ρυθμίζει τη διαδικασία έκδοσης και χορήγησης του προσωπικού αριθμού, προβλέπεται η δυνατότητα της Γενικής Γραμματείας Πληροφορικών Συστημάτων να προβαίνει στην αυτοματοποιημένη έκδοση του προσωπικού αριθμού, χωρίς να μεσολαβήσει η προηγούμενη ενέργεια του πολίτη. Οπότε αυτό πρακτικά σημαίνει ότι από τις 6 Νοεμβρίου κάθε Έλληνας θα διαθέτει προσωπικό αριθμό, είτε το θέλει είτε όχι. Συνεπώς, κρίνεται πολύ πιθανό μετά τις 6 Νοεμβρίου η καθεοδήποτε τρόπο εκ μέρους των πολιτών χρήση και αξιοποίηση των απορροφηθέντων προηγούμενων αριθμών ταυτοποίησης, αφηνή άνκα αριθμός δελτίου ταυτότητας, να ενεργοποιεί τον προσωπικό αριθμό, με αποτέλεσμα κάθε δημόσιο έγγραφο, είτε στην υλική είτε στην ψηφιακή του μορφή, να αναγράφει τον αριθμό της ψηφιακής μας υποδούλωσης. Αυτό θα συμβαίνει επειδή η Γενική Γραμματεία Πληροφορικών Συστημάτων παρέχει τη δυνατότητα στους φορείς του δημόσιου τομέα να προβαίνουν σε επαλήθευση της ταυτότητας των φυσικών προσώπων μέσω της αντιστοίχησης του προσωπικού αριθμού με τους ειδικούς αναγνωστικούς αριθμούς των μητρών, δηλαδή τους ειδικούς τομεακούς αριθμούς του αφηνή και του άνκα. Επομένως, τονίζουμε ότι από τις 6 Νοεμβρίου κάθε ηλεκτρονική συναλλαγή του πολίτη ή ακόμη και συναλλαγή του με φυσική παρουσία που θα πραγματοποιείται με τα παραδοσιακά μέσα ταυτοποίησης ενδέχεται, τονίζω ενδέχεται γιατί ακόμα δεν το έχουμε δει να υλοποιείται στην πράξη, αλλά γίνεται πολύ πιθανό να οδηγήσει σε έμεση αναγνώριση, χρήση και νομιμοποίηση του προσωπικού αριθμού. Επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να παραθέσω ένα παράδειγμα πιθανής έμεσης χρήσης του προσωπικού αριθμού, το οποίο αντλώ από την δικαστηριακή πρακτική. Κάθε φορά που καταθέτω ένα δικόγραφο στο Πρωτοδικείο Αθηνών, παρέχω στον εξουσιοδοτημένο υπάλληλο τον αριθμό μητρώου μου, στο Δικηγορικό Σύλλογο. Στην έκθεση κατάθεση όμως του δικογράφου, εμφανίζεται εκτός από τον αριθμό μητρώου μου του Δικηγορικού Σύλλογου Αθηνών και το αφημί μου. Πώς γίνεται αυτό, εφόσον εγώ δεν το χορήγησα στον υπάλληλο? Μα ασφαλώς επειδή το πληροφοριακό σύστημα του Πρωτοδικείου Αθηνών διασυνδέεται και διαλειτουργεί με το πληροφοριακό σύστημα της φορολογικής διοίκησης. Και επομένως εμφανίζεται αυτομάτως στην έκθεση κατάθεση του δικογράφου και ο αριθμός φορολογικού μου μητρώου. Αν από τις 6 Δεκάτου εμφανιστώ στο Πρωτοδικείο Αθηνών για να καταθέσω μια αγωγή και όπως κάνω πάντα, δώσω τον αριθμό του μητρώου μου που έχω στο Δικηγορικό Σύλλογο
και εμφανιστεί στην πράξη κατάθεσης του τυπογράφου αντί του αφημί ο αυτοματοποιημένος προσωπικός μου αριθμός. Απευθύνω το ρητορικό ερώτημα: τι πρέπει να κάνω? Να υπογράψω την έκθεση κατάθεση τυπογράφου, οπότε σημαίνει ότι έκανα έμεση χρήση νομιμοποιώντας το προσωπικό αριθμό, ή να μην υπογράψω προτιμώντας να αποκλειστώ? Αν υπογράψω, θα δείξω φρόνηση κοροϊδεύοντας τον εαυτό μου και λέγοντας ότι εγώ έδωσα τον αριθμό μητρό μου όπως κάνω κάθε φορά και δεν με ενδιαφέρει τι κάνει το σύστημα, ενώ αν προτιμήσω να αποκλειστώ, εμφανίζομαι ως υπερβολικός και ζηλωτής? Ποιο είναι το όριο μεταξύ της διαφύλαξης της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και της υποταγής στο εσωτερικό σύστημα αριθμοποίησης? Αυτό το παράδειγμα να το μεγενθύνετε παντού μέσα στο διαδικτυακό περιβάλλον των οικονομικών, επαγγελματικών και περιουσιακών συναλλαγών, και ο καθένας ας κρίνει και ας πράξει σύμφωνα με την πίστη του, τη συνείδησή του, τις αξίες του και το φρόνημά του. Πάντως είναι η ώρα της ευθύνης, της προσωπικής επιλογής. Πάντως, όσοι σήμερα αποδεχτούν το προσωπικό αριθμό, αύριο χωρίς να το πολυκαταλάβουν, θα γνέφουν καταφατικά στο ηλεκτρονικό τσιπάκι. Όσοι σήμερα ενδιαφέρονται αποκλειστικά για την προσωπική τους εξυπηρέτηση και διευκόλυνση, αδιαφορώντας για το γεγονός ότι θα βρίσκονται υπό την διαρκή επιτήρηση του ψηφιακού κράτους, απεμπολούν την ποιότητα του ελεύθερου και σκεπτόμενου πολίτη, προτιμώντας να είναι επιτηρούμενοι και χειραγωγήσιμοι υπήκοοι της αντίχρηστης υπερεθνικής ολιγαρχίας. Υπογραμμίζουμε ότι η υποχρεωτική και σκόπιμη ενσωμάτωση σε έναν προσωπικό αριθμό όλων των επιμέρους αριθμών ταυτοποίησης συνιστά, κατά την προσωπική μου γνώμη, ακράδαντη απόδειξη για την είσοδο της ανθρωπότητας στην προκεχωρημένη φάση των εσχάτων και αποκαλυπτικών χρόνων. Όποιος πολίτης αρνηθεί εκ λόγων θρησκευτικής ή κοινωνικής συνείδησης να χρησιμοποιεί τον προσωπικό του αριθμό και στο άμεσο μέλλον να παραλάβει τη νέα ψηφιακή ταυτότητα βιομετρικών δεδομένων, θα αποκλείεται αυτομάτως από κάθε συναλλαγή και δραστηριότητα, βιώνοντας έτσι στο πετσί του τον προφητευμένο στην Αποκάλυψη του Ιωάννου οικονομικό και κοινωνικό αποκλεισμό. Η ελληνική κυβέρνηση επιχειρεί να υποτάξει τον άνθρωπο σε μια απρόσωπη και απάνθρωπη παγκοσμιοποιημένη ψηφιακή αρχή και να τον καταστήσει δέσμιο ενός ανελεύθερου και εν τέλει αντίχρηστου συγκεντρωτικού συστήματος διακυβέρνησης. Συνεπώς, η λήψη, η αποδοχή και η άμεση ή έμεση χρήση του προσωπικού αριθμού του πολίτη συνιστά σοβαρή πνευματική πτώση και προάγγελο του εωσφορικού σφραγίσματος. Θα κλείσω την ομιλία μου με μια αναφορά στον Όσιο Παΐσιο τον Αγιορείτη. Ο μεγάλος Άγιος της σύγχρονης εποχής, ο Όσιος Παΐσιος, ο Αγιορείτης, είχε συνδέσει την παγκόσμια κυβέρνηση, την ψηφιακή επιτήρηση και τον έλεγχο του ανθρώπου με τα έσκατα της ιστορίας και την ανελαίτη κυριαρχία του Αντιχρίστου. Ο Όσιος, διαβλέποντας τα προδρομικά στοιχεία της εμφάνισης του ιού της απολίας, αλλά και τον τεράστιο κίνδυνο εγκαθίδρυσης μιας παγκόσμιας ψηφιακής δικτατορίας, τόνισε πολύ χαρακτηριστικά τα ακόλουθα. Θα ελέγχουν οι άλλοι με το κομπιούτερ όλη τους τη ζωή. Τι λένε, τι κάνουν όλα. Βλέπεις τη δικτατορία, σκέφτηκε ο διάβολος. Στις Βρυξέλλες έχουν ολόκληρο μέγαρο με το 666, όπου στεγάζουν το κομπιούτερ. Αυτό το κομπιούτερ μπορεί να ελέγξει δισεκατομμύρια ανθρώπους. 6 δισεκατομμύρια είναι σχεδόν όλος ο κόσμος. Τότε που τα έλεγε ο Όσιος Παΐσιος, τώρα είναι 8. Εξομολόγησε όλοι με ένα κουμπί. Μερικοί Ευρωπαίοι αντέδρασαν γιατί φοβούνται παγκόσμια δικτατορία. Εμείς οι Ορθόδοξοι αντιδρούμε γιατί δεν θέλουμε τον Αντίχριστο, αλλά φυσικά ούτε τη δικτατορία. Μας περιμένουν γεγονότα, αλλά δεν θα σταθούν πολύ. Όσο εξαλείφθηκε η Ορθοδοξία με τον κομμουνισμό, τόσο θα εξαλειφθεί και τώρα. Ο Όσιος Παΐσιος ο Αγιορείτης προσπαθούσε πριν από 40 χρόνια να αφυπνίσει την από τότε υπνότουσα συνείδηση του ελληνικού λαού και να ενισχύσει το ηθικό του, τονίζοντας την αξία του πνευματικού αγώνα για την αντιμετώπιση των μεγάλων επερχομένων δυσκολιών. Παράλληλα, υπογράμμιζε ότι το διακύβευμα της πνευματικής σύγκρουσης αφορά την υπεράσπιση του ονόματος του Χριστού απέναντι στις σκοτεινές και αντίθετες δυνάμεις. Έλεγε τα ακόλουθα. Ο Θεός επιτρέπει να γίνει ένα τράταγμα γερό. Έρχονται δύσκολα χρόνια. Θα έχουμε δοκιμασίες μεγάλες. Να το πάρουμε στα σοβαρά. Να ζήσουμε πνευματικά. Οι περιστάσεις μας αναγκάζουν και θα μας αναγκάσουν να δουλέψουμε πνευματικά. Τώρα πάμε ή για τον Χριστό ή για τον διάβολο. Είναι καθαρό μέτωπο. Στην κατοχή γινώσουν ήρωας γιατί διχαιρετούσες έναν Γερμανό.
Τώρα γίνεσαι ήρωας γιατί δεν χαιρετά στο διάβολο. Πάντως θα δούμε φοβερά γεγονότα. Θα δοθούν πνευματικές μάχες. Οι Άγιοι θα αγιαστούν περισσότερο και οι ρυπαροί θα γίνουν ρυπαρότεροι. Η συντριπτική πλειότητα των πολιτών αδυνατεί να συνειδητοποιήσει ότι στην επιβαλλόμενη ψηφιοποίηση κάθε πεδίου της ανθρώπινης ζωής υποκρύπτεται η δυστοπία του επερχόμενου ψηφιακού ολοκληρωτισμού, που θα διαμορφώσει συνθήκες ακραίου κοινωνικού ελέγχου και επιτήρησης. Με όρους πολιτικής ζούμε τον επιθανάτιο ρόχο της ανθρώπινης ελευθερίας και το τέλος της ιδιωτικότητας. Με όρους πνευματικούς ζούμε στην εποχή των εσχάτων και αποκαλυπτικών χρόνων που προειδοποιούν για την εμφάνιση του ανώμου στην ανθρώπινη ιστορία. Όμως η άφατη αγάπη του φιλάνθρωπου Θεού θα ανακόψει τον δαιμονικό κατήφορο προς την ψηφιακή άβυσσο του προσωπικού αριθμού, δωρίζοντας στην ανάξια ανθρωπότητα μια τελευταία ευκαιρία για την πνευματική της ανάληψη. Η μάχη που ανοίγεται μπροστά μας είναι μάχη κατεξοχήν πνευματική και κερδίζεται αποκλειστικά με τα πνευματικά όπλα του θάρρους, της πίστης, της ομολογίας και του μαρτυρικού φρονήματος, τα οποία αποκτώνται και αναβαθμίζονται για τις τακτικής μυστηριακής ζωής και προσευχής. Επομένως, αν θέλουμε να ανήκουμε πραγματικά στην σωστή πλευρά της ιστορίας, δηλαδή της ουράνιας και αιώνιας, οφείλουμε να απορρίψουμε τη χρήση του προσωπικού αριθμού, που αποτελεί την αιχμή του δώρατος του ψηφιακού κράτους, ακυρώνοντας έτσι τα δαιμονικά σχέδια της νεοταξίτικης ελληνικής κυβέρνησης που επιδιώκει τη μετάλλαξή μας σε αριθμοποιημένους κρατούμενους της σύγχρονης ψηφιακής φυλακής. Συνεπώς, είναι από τις ελάχιστες φορές μέσα στην ανθρώπινη ιστορία που η έκβαση της μάχης δεν θα κριθεί μέσα από συλλογικούς κοινωνικούς αγώνες, αλλά από την ατομική επιλογή και στάση του καθενός να υπερασπιστεί μέχρι τέλους την μαρτυρία της ορθόδοξης συνείδησεώς του, αλλά και την προσωπική του ελευθερία και αξιοπρέπεια. Σας ευχαριστώ.